Greek Verb Series. Μιλάω. Έτοιμοι. Πάμε. Μιλάω, μιλάς, μιλάει. Μιλάμε, μιλάτε, μιλούν. Ξανά. Μιλάω, μιλάς, μιλάει. Μιλάμε, μιλάτε, μιλούν. Ξανά. Μιλάω, μιλάς, μιλάει. Μιλάμε, μιλάτε, μιλούν. Μπράβο. Επόμενο. Έτοιμοι. Πάμε. Μίλησα, μίλησες, μίλησε. Μιλήσαμε, μιλήσατε, μίλησαν. Ξανά. Μίλησα, μίλησες, μίλησε. Μιλήσαμε, μιλήσατε, μίλησαν. Ξανά. Μίλησα, μίλησες, μίλησε. Μιλήσαμε, μιλήσατε, μίλησαν. Μπράβο. Επόμενο. Έτοιμοι. Πάμε. Μιλούσα, μιλούσες, μιλούσε. Μιλούσαμε, μιλούσατε, μιλούσαν. Ξανά. Μιλούσα, μιλούσες, μιλούσε. Μιλούσαμε, μιλούσατε, μιλούσαν. Ξανά. Μιλούσα, μιλούσες, μιλούσε. Μιλούσαμε, μιλούσατε, μιλούσαν. Μπράβο. Επόμενο. Έτοιμοι. Πάμε. Θα μιλήσω. Θα μιλήσεις, θα μιλήσει. Θα μιλήσουμε, θα μιλήσετε, θα μιλήσουν. Ξανά. Θα μιλήσω, θα μιλήσεις, θα μιλήσει. Θα μιλήσουμε, θα μιλήσετε, θα μιλήσουν. Ξανά. Θα μιλήσω, θα μιλήσεις, θα μιλήσει. Θα μιλήσουμε, θα μιλήσετε, θα μιλήσουν. Μπράβο. Τέλος.